Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εκλεκτούς φίλους που ήρθαν να μας ακούσουν από πιο μακριά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Τσούχλο που, επειδή είναι τόσο καλός φίλος, μας κάνει αυτή την ομιλία σήμερα. Και δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Περιμένω πραγματικά με μεγάλη χαρά να σας παίξουμε αυτά τα κομμάτια για τα οποία θα ακούσετε σήμερα κάτι, πληροφορίες ή ό,τι. Περιμένω να τα ακούσετε ζωντανά και εύχομαι να σας αρέσουν όσο αρέσουν σε μένα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Νότα. Λοιπόν, αυτή ήταν η Μαρία Στρατιάδη, η καλλιτεχνική διευθύντρια του φεστιβάλ. Και επίσης συνοδεύει όλα τα κοντσέρτα που θα ακούσετε τις επόμενες μέρες και παίζει και σολιστικό μέρος. Από την πλευρά της διοργάνωσης τώρα έχουμε πάρα πολλούς να ευχαριστήσουμε. Η αλήθεια είναι ότι είχαν προγραμματίσει να το κάνουμε στην τελευταία μέρα του φεστιβάλ, στη λήξη. Θα μας επιτρέψετε να το κάνουμε τότε όπως το έχουμε προγραμματίσει. Ωστόσο δεν μπορώ να μην ευχαριστήσω το Δήμο Κύθνου, γιατί και ο Δήμαρχος βρίσκεται σήμερα εδώ κοντά μας, ο κύριος Σταμάτης Γαρδέρης. Και ευχαριστούμε πολύ το Δήμο Κύθνου για τη στήριξη, όπως και πολλούς άλλους, τους οποίους θα τους ακούσετε οργανωμένα για να μην ξεχάσουμε και κανέναν, όπως είπα, την τελευταία μέρα του φεστιβάλ, την Κυριακή, με τη λήξη δηλαδή, έτσι και λίγο πιο επίσημα. Να μην πούμε κάτι άλλο, να δώσουμε το μικρόφωνο στον κύριο Τσούχλο για να ακούσουμε τα ενδιαφέροντα που έχει να μας πει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλο το προνόμιο να έχει κανείς την ευκαιρία να ακούσει αυτά τα 6 έργα, τα 6 βραδεμβούρια κοντσέρτα του Μπαχ, όλα μαζί στη σειρά ή σχεδόν στη σειρά, από ό,τι μου είπε και ο Αθηναίος. Είναι έργα τα οποία σπανίως ακούει κανείς, έχει την ευκαιρία να τα ακούσει ως σύνολο, και ακόμα μεγαλύτερο προνόμιο ότι βρισκόμαστε σε αυτό το μαγικό μέρος. Εμένα είναι η πρώτη μου φορά στην Κύθνο και πρέπει να σας πω ότι έχω αρχίσει να την ερωτεύομαι ήδη. Ήθελα έτσι σήμερα να σας προτείνω να κάνουμε μια χαλαρή κουβέντα, δεν πρόκειται καμία ακαδημαϊκή διάλεξη ή τίποτα τέτοιο, γύρω από τον Μπαχ, γύρω από τα βραδεμβούρια κοντσέρτα και γύρω από την έννοια του κοντσέρτου, όπου ίσως κάνουμε ένα βήμα λίγο πιο απομακρυσμένο από την κουβέντα αυτή, σε θέματα τα οποία έτσι θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, διότι αποτελούν και το αντικείμενο μιας έρευνας που εμένα τουλάχιστον με απασχολεί τα τελευταία χρόνια. Τα 6 βραδεμβούρια κοντσέρτα του Μπαχ. Ποιος είναι ο Μπαχ, ο Ιωάννης Σεβαστιανός Μπαχ? 3 πορτρέτα από τα ίσως καμιά δεκαριά που υπάρχουν, τα οποία υποτίθεται ότι έχουν περισσότερες πιθανότητες να είναι κάπως κοντά στην αλήθεια. Είναι πορτρέτα εκ των οποίων τα 2 εκ δεξιών υποτίθεται ότι μας δείχνουν τον συνθέτη την εποχή, εκεί γύρω στο 1720-1721, κατά την οποία έγραψε τα βραδεμβούρια κοντσέρτα. Το πορτρέτο εξ αριστερών είναι το κλασικό πορτρέτο που βρίσκει κανείς σε όλα τα βιβλία ιστορίας. Εκείνο το οποίο εμένα τουλάχιστον με εντυπωσιάζει κοιτάζοντας τα πορτρέτα αυτά είναι ότι εν τέλει για τον άνθρωπο αυτό δεν μας λένε τίποτα. Είναι πορτρέτα τα οποία ανταποκρίνονται σε συμβάσεις, είτε συμβάσεις εικαστικές είτε συμβάσεις απεικόνησης γενικότερα. Είναι πορτρέτα τα οποία στην ερώτηση που κάνουμε όλοι όσοι αγαπάμε τη μουσική αυτή, ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος, μας λένε ελάχιστα πράγματα. Ας παρακολουθήσουμε λίγο τον Μπαχ στην πορεία του. Εδώ, με αυτό το μπλε, περίπου είναι η πόλη του Κότεν. Στο Κότεν βρίσκεται ο Μπαχ όταν
συλλέγει, όχι γράφει απαραίτητος, δεν ξέρουμε πότε γράφτηκαν αυτά τα έργα, ξέρουμε όμως ότι το 1721 συλλέγει, μαζεύει αυτά τα 6 κοντσέρτα, τα καθαρογράφει και τα αφιερώνει, θα πούμε πού. Θα ήθελα να σταματήσουμε σε αυτό το χάρτη για την εξής παρατήρηση, η οποία ίσως μας δίνει μια πρώτη πληροφορία για το συνθέτη αυτόν. Όλη του τη ζωή ο Μπαχ την πέρασε περίπου εδώ, σε μια ακτίνα 100 χιλιόμετρων και κάτι ίσως, από το Άιζεναχ στο Κέτεν, στη Βαϊμάρη. Η τελευταία του θέση είναι στη Λειψία, όπου ως γνωστόν υπηρετεί ως κάντορας στην εκκλησία του Αγίου Θωμά. Είναι ένας συνθέτης ο οποίος περιορίζει την δραστηριότητά του σε αυτήν την περιοχή. Συνήθως αντιπαραβάλλουμε αυτή την καριέρα, αυτή την πορεία, με εκείνη ενός άλλου μεγάλου συνθέτη της εποχής Μπαρόκ, ενός συνθέτη γερμανικής προέλευσης, περί την εθνικότητα του οποίου ερίζουν οι Άγγλοι και οι Γερμανοί, διότι πέρασε ακριβώς το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του στην Αγγλία, ο Χέντελ, ο Γκέοργκ Φρίντριχ Χέντελ. Ο Χέντελ και ο Μπαχ γεννήθηκαν την ίδια χρονιά, το 1685. Το 1685 η σύμπτωση είναι ότι γεννήθηκε και ένας τρίτος μεγάλος συνθέτης του Μπαρόκ, ο Ντομένικο Σκαρλάτι. Έτσι ένας μεγάλος ιστορικός, ο Ρίτσαρντ Ταράσκιν, μιλάει για αυτή την τρομερή γενιά του 1685, Μπαχ, Χέντελ, Σκαρλάτι. Η διαφορά ανάμεσα στο Μπαχ και στο Χέντελ είναι ότι ο Χέντελ είναι κοσμοπολίτης. Ο Χέντελ περνάει πολύ μεγάλες περιόδους της ζωής του εκτός Γερμανίας, κάνει μεγάλα ταξίδια στην Ιταλία και καταλήγει, όπως είπαμε, ως εξαιρετικά επιτυχημένος συνθέτης όπερας και ορατορίων στην Αγγλία. Έχουμε λοιπόν τον Χέντελ, έναν κοσμοπολίτη συνθέτη, τον οποίον οι Ιταλοί αποκαλούν il caro Sassone, ο αγαπημένος Γερμανός. Μια κοσμοπολίτικη φυσιογνωμία σε αντίθεση με τον Μπαχ, ο οποίος παραμένει σε αυτήν την περιοχή. Είναι χαρακτηριστικό, είναι μια περιοχή εξαιρετικά ενδιαφέρουσα στην ιστορία της Γερμανίας. Είναι μια περιοχή όπου συναντάει κανείς πολλές διαφορετικές στην κουλτούρα τους πόλεις. Είναι η περιοχή περίπου, το Πότσταμ και το Βερολίνο δεν είναι μακριά, η Δρέσδη είναι πολύ κοντά, η Λειψία είναι κάπου 60 χιλιόμετρα από το Κέτεν εδώ. Είναι μια περιοχή η οποία φέρει ακόμα τα τραύματα από τον Μεγάλο Πόλεμο, τον 30ετή πόλεμο στις αρχές του 17ου αιώνα. Είναι μια περιοχή όπου διασταυρώνονται πολλές εκδοχές του προτεσταντικού δόγματος ή των προτεσταντικών δογμάτων. Η δυναστεία στο Βερολίνο και στο Πότσταμ είναι καλβινιστές. Η δυναστεία που βασιλεύει στη Δρέσδη, στη Σαξονία, είναι αρχικά Ορθόδοξοι Λουθυρανοί. Αργότερα ο εκλέκτορας Αύγουστος, ο ισχυρός, αν θυμάμαι καλά το χαρακτηρισμό του, ασπάζεται τον καθολικισμό για πολιτικούς λόγους, διότι θέλει να διεκδικήσει και διεκδικεί και κερδίζει το στέμμα της Πολωνίας, που είναι καθολική χώρα. Μέσα σε όλη αυτή την ιστορία έχουμε και τους πιετιστές, που είναι μία, δεν θα έλεγα αίρεση, αλλά μία κατεύθυνση στο εσωτερικό του λουθυρανισμού. Όλες αυτές οι κατευθύνσεις στον τομέα της θρησκείας ερίζουν μεταξύ τους και ταυτοχρόνως δημιουργούν μια κατάσταση η οποία είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα για τους ιστορικούς σήμερα.
Είναι μια εποχή όπου επικρατούν, μελετώνται, συζητώνται ο λόγος πολλών διαφωτιστών φιλοσόφων, αρχής γενομένης από τον Λάιμπνιτς και λίγο νωρίτερα τον Σπινόζα και τον Ντεκάρτ, τον Καρτέσιο και πολλούς Γερμανούς εκπροσώπους αυτής της τάσης του πρώιμου διαφωτισμού που αναπτύσσεται εκεί, και ταυτόχρονα με όλη αυτή τη φιλοσοφία είναι μια περιοχή όπου ακόμα καίνε τις μάγισσες στην πυρά. Η τελευταία καταδίκη εις θάνατον με την κατηγορία της μαγείας είναι το 1775. Και όλη αυτή η περίοδος είναι μια περίοδος όπου ανακατεύεται η δυσιδαιμονία και ο διαφωτισμός, οι διάφορες θρησκευτικές τάσεις, διάφορα πολιτεύματα. Από τη μία έχει κανείς στις αρχές του 18ου αιώνα την Προσία που μεταμορφώνεται σε βασίλειο, η οποία είναι ένα κράτος σταδιακά, εξαιρετικά οργανωμένο κεντρικά και χαρακτηρίζεται από έναν έντονο μιλιταρισμό. Από την άλλη μεριά υπάρχει η Δρέσδη. Η αυλή της Δρέσδης είναι μία από τις πολυτελέστερες και πιο χλιδάτες βασιλικές αυλές της Ευρώπης. Και υπάρχει και η Λειψία, η οποία Λειψία είναι μία πόλη εμπορική, εξαιρετικά επιτυχής. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα παραγωγής και εμπορίας βιβλίου στην Ευρώπη και η οποία χαρακτηρίζεται από ένα είδος αυτοδιοίκητου, εξαρτάται μεν από τους εκλέκτορες της Σαξονίας, όμως αυτοδιοικείται από μια μεσαία τάξη η οποία γίνεται όλο και ισχυρότερη. Έμποροι, δικηγόροι, έχει ένα υπέροχο πανεπιστήμιο πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο επίσης είναι πεδίο αντιπαλωτήτων σε πάρα πολλά ζητήματα προέχοντος του θρησκευτικού. Αυτό είναι περίπου το κλίμα μέσα στο οποίο ζει ο Μπαχ. Ο ίδιος ο Μπαχ ξέρουμε ότι είναι βαθύτατα θρησκευόμενος. Το ξέρουμε, υπάρχουν πάρα πολλές αναγνώσεις της ζωής του Μπαχ. Καταλήγουμε στο πόσο θρησκευόμενος είναι από την εποχή πριν από μερικές δεκαετίες που βγήκε στην επιφάνεια μία βίβλος που ανήκε στον ίδιο τον Μπαχ, η οποία έφερε χειρόγραφα σχόλια δικά του απάνω. Ο Μπαχ είναι ένας συνθέτης λοιπόν τον οποίον δεν μπορεί κανείς να δει παρά σε συνάρτηση και με διάφορα ζητήματα πίστης χριστιανικής, χωρίς να χρειάζεται να υπερβάλλουμε επ' αυτού, διότι οι ερμηνευτικές αυτές υπερβολές ή τουλάχιστον οι γνώμες που εκφέρουμε εμείς σήμερα για τέτοιου τύπου προσωπικότητες του παρελθόντος πολύ συχνά εκφράζουν περισσότερο τις δικές μας απόψεις και πολύ λιγότερο την ιστορική πραγματικότητα μιας τόσο σημαντικής προσωπικότητας. Έλεγα ότι ο Μπαχ είναι ένας βαθύτατα θρησκευόμενος άνθρωπος και ένας μουσικός ο οποίος αφιερώνει πολύ μεγάλο μέρος της δημιουργίας του στην εκκλησιαστική μουσική. Πράγμα που δεν συμβαίνει κατά την εποχή που μας απασχολεί, γύρω στο 1720, από το 1716 ως το 1723 υπηρετεί ο Μπαχ στο Κιώτεν. Διότι στο Κιώτεν δεν υπηρετεί σε μία εκκλησιαστική αρχή, δεν υπηρετεί σε έναν ναό, υπηρετεί στην αυλή ενός κοσμικού άρχοντα. Τι είναι το Κιώτεν? Να μία εικόνα σημερινή από το Κιώτεν, όπου ο Μπαχ υπηρετεί ως Kapellmeister, ως αρχιμουσικός της αυλής. Είναι μία μικρή πόλη το Κιώτεν. Σήμερα έχει 25.000 κατοίκους περίπου, όχι παραπάνω.
Την εποχή εκείνη, ο ηγεμόνας της περιοχής, υπενθυμίζω ότι η Γερμανία δεν υπάρχει μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα. Για την εποχή στην οποία μιλάμε, όλη αυτή η περιοχή έχει έχει μία 300 μεγαλύτερα ή μικρότερα κρατήδια, πόλεις, χωριστά. Είναι ένα μεγάλο μοσαϊκό η Γερμανία την εποχή εκείνη. Ο ηγεμόνας στο Κιώτεν, ο πρίγκιπας Λεοπόλδος, ήταν ένας εξαιρετικά φιλόμουσος άνθρωπος. Ο ίδιος φαίνεται ότι ήταν γκαμπίστας, έπαιζε βίολα τα γκάμπα και ήταν και αρκετά καλός από ό,τι λέγεται. Ένα χρόνο πριν φτάσει ο Μπαχ και αναλάβει υπηρεσία ως αρχιμουσικός, ο συγκεκριμένος Λεοπόλδος φαίνεται ότι είχε ξεκινήσει να χτίζει μία ορχήστρα. Μία ορχήστρα υψηλής ποιότητας. Από πού το ξέρουμε αυτό? Το ξέρουμε από την εξής λεπτομέρεια, ότι φαίνεται ότι προσλαμβάνει 2 βιολιστές, έναν ομποίστα, έναν φλαουτίστα και έναν βιολοντσελίστα, που ήταν στο παρελθόν μέλη της Βασιλικής Ορχήστρας στο Βερολίνο, της Προσίας. Ένα εξαιρετικής ποιότητας σύνολο, το οποίο ο τότε βασιλιάς της Προσίας διέλυσε στο πλαίσιο μιας στροφής που έγινε συνολικά σε αυτό το κράτος προς έναν άλλο τρόπο οργάνωσης, όπου πολλής λόγος περί τεχνών δεν γινότανε και όπου ο στρατός και η στρατιωτική οργάνωση είχαν την προτεραιότητα. Ο βασιλιάς που είχε κάνει αυτή την ιστορία, που είχε διαλύσει την ορχήστρα στο Βερολίνο, ήταν ο Φρυδερίκος Γουλιέλμος ο πρώτος της Προσίας, τυραννικός πατέρας του Φρυδερίκου του δεύτερου του Μέγα, για τον οποίο θα πούμε 2 κουβέντες μετά. Εν πάση περιπτώσει, ο Λεοπόλδος του Κιώτεν προσλαμβάνει μερικούς από τους πιο ικανούς μουσικούς της περιοχής εκείνης, και όταν προσλαμβάνει και τον Μπαχ ως αρχιμουσικό, αυτό είναι μια πολύ σημαντική ένδειξη για μας ότι ο Μπαχ την εποχή εκείνη ήδη έχει την φήμη ενός πάρα πολύ ικανού, είναι πάρα πολύ μουσόφιλη και πάρα πολύ όμορφη, ενός πάρα πολύ ικανού μουσικού. Όχι μόνο δηλαδή ενός οργανίστα περιζήτητου και δεξιοτέχνη, αλλά ενός ανθρώπου ο οποίος θα μπορούσε να συνθέσει και να εξασφαλίσει τη λειτουργία της μουσικής στο πλαίσιο της μιας αυλής, έστω μικρής, έστω επαρχιακής, αλλά με υψηλές καλλιτεχνικές απαιτήσεις όπως αυτή του Κιώτεν. Η θητεία του Μπαχ στο Κιώτεν είναι μια θητεία κατά την οποία ασχολείται κυρίως με κοσμική μουσική, όπως σας είπα. Είναι ή θα έπρεπε να είναι μια πάρα πολύ ευτυχισμένη περίοδος στη ζωή του Μπαχ. Φαίνεται ότι ο μισθός είναι καλός, έχει πάρα πολύ χρόνο, μπορεί να συνθέσει ό,τι θέλει. Είναι μια εποχή από την οποία προέρχονται σημαντικά έργα για διάφορα όργανα, όπως οι παρτίτες και σονάτες για σόλο βιολί, όπως οι σουίτες για βιολοντσέλο. Και όμως ο Μπαχ φαίνεται ότι επιθυμεί να αλλάξει, να προχωρήσει. Γύρω στο 1720 κάνει μια προσπάθεια να πάει στο Αμβούργο, να καταλάβει μια θέση στο Αμβούργο. Δεν τελεσφορεί αυτή η προσπάθεια και εν τέλει καταλήγει, όπως είπα και προηγουμένως, στην Λειψία ως κάντορας της Εκκλησίας του Αγίου Θωμά. Ο Μπαχ θέλει να φύγει από το Κιώτεν. Γιατί θέλει να φύγει από το Κιώτεν? Είναι πολύ πιθανό ότι αυτό έχει να κάνει με την ανάγκη ενός πολύ ανήσυχου πνεύματος να βρεθεί σε ένα περιβάλλον πιο ανοιχτό, πιο ποικίλο, πιο ανταγωνιστικό, αν θέλετε, να δοκιμάσει τις δυνάμεις του σε ένα σημαντικότερο κέντρο για την τέχνη την οποία υπηρετεί. Στη Λειψία δεν είναι πάρα πολύ ευτυχής ο Μπαχ και μεταξύ μας ούτε και οι εργοδότες του πρέπει να ήταν πάρα πολύ ευτυχείς. Πρέπει να ήταν ένας ανυπόφορος υπάλληλος για το Δημοτικό Συμβούλιο της Λειψίας. Όλο απαιτήσεις, γενικά ένα ανικανοποίητο, αδιανόητο, μία γκρίνια η οποία
την οποία διαβάζουμε στις επιστολές που έχουν σωθεί προς το Δημοτικό Συμβούλιο την εποχή εκείνη. Κύριε Δήμαρχε, μην το... ούτε στα χειρότερά μας όνειρα αυτό. Ας επιστρέψουμε στο Κιώτεν όμως, γιατί η Λειψία δεν θα μας απασχολήσει. Το κεφάλαιο της ζωής του Μπαχ στη Λειψία είναι από τα πιο ενδιαφέροντα και τα πιο ουσιαστικά κεφάλαια στην υπόθεση αυτή, που δεν θα μας απασχολήσει σήμερα. Να γυρίσουμε στο Κιώτεν και να αναρωτηθούμε λίγο τι σημαίνει είμαι μουσικός, τι σημαίνει ο Μπαχ είναι αρχιμουσικός σε μία πριγκιπική αυλή. Εδώ έχουμε έναν πίνακα, Μέντσελ λέγεται ο ζωγράφος, ζαβολιά κάνω, διότι ο πίνακας αυτός είναι ζωγραφισμένος περίπου 100 χρόνια, 100 τόσα χρόνια, 120 χρόνια μετά την εποχή για την οποία μιλάμε, όμως απεικονίζει μία σκηνή από ακριβώς μία τέτοια περίσταση αυλικής μουσικής. Είναι το σαλόνι του Φρυδερίκου του Δεύτερου της Πρωσίας, στο Πότσταμ. Ο Φρυδερίκος ο Δεύτερος της Πρωσίας είναι μια πάρα πολύ περίεργη φυσιογνωμία, χωρίς να κάνω μεγάλη παρέκβαση, να σας πω απλώς ότι από τη μια μεριά είναι ένας διαφωτισμένος ηγέτης, ο οποίος ασχολείται με ζητήματα που θα λέγαμε σήμερα πολιτικής φιλοσοφίας. Ο ίδιος είναι φλαουτίστας εξαιρετικός, έχει συνθέσει γύρω στα 200 κοντσέρτα για φλάουτο, τα περισσότερα από αυτά ξεχασμένα σήμερα. Είναι μια πολύπλευρη προσωπικότητα, η οποία ταυτοχρόνως είναι μια προσωπικότητα ενός εξαιρετικά επιθετικού μονάρχη, ενός μονάρχη ο οποίος αιματοκυλάει ουσιαστικά όλη την περιοχή εκείνη σε διάφορους επιθετικούς πολέμους και ο οποίος επίσης, στον οποίο οφείλεται η άνθηση, η ακμή της Προσίας ως βασιλείου, και όλοι ξέρουμε ότι η Προσία είναι το κουκούτσι από το οποίο γεννήθηκε αργότερα, στα τέλη του 19ου αιώνα, η γερμανική ενοποίηση ως κράτος, έτσι. Εδώ αυτή η εικόνα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, διότι αφενός μας δείχνει τι σημαίνει αυλικός μουσικός. Μπορείτε να δείτε ότι ο τρόπος που κάθεται η ορχήστρα δεν είναι καθόλου ο τρόπος που ξέρουμε εμείς από τις αίθουσες συναυλιών, έτσι. Είναι περισσότερο μία παρέα ανθρώπων σε ένα σαλόνι, γύρω από τον τσεμπαλίστα. Αυτός ο τσεμπαλίστας στην συγκεκριμένη εικόνα είναι ο πρωτότοκος γιος, πρωτότοκος ή δευτερότοκος, μην σας πω λάθος, αλλά δεν έχει σημασία, και καλύτερος ίσως μαθητής του Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ, είναι ο Καρλ Φίλιπ Εμμάνουελ Μπαχ, ο οποίος υπηρετεί στην αυλή του Φρυδερίκου του Δεύτερου ως μουσικός, ως τσεμπαλίστας. Αν θυμάμαι καλά, αυτός εδώ είναι ο συνθέτης, ο Μπέντα. Αυτός βέβαια είναι ο Φρυδερίκος, ο οποίος στην εικόνα αυτή παίζει ένα από τα έργα του, και εδώ, στη γωνία, είναι μια άλλη τρομερή προσωπικότητα της εποχής εκείνης, που θα μας είναι χρήσιμη προς το τέλος της κουβέντας μας. Johann Joachim Quantz λέγεται. Ο Quantz είναι ένας μέγας φλαουτίστας της εποχής εκείνης, ο οποίος εκτός από φλαουτίστας, κατασκευαστής φλάουτου, πολυμουσικός θα έλεγα, είναι και εξαιρετικά καλός συγγραφέας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ακούσει όλους τους μεγάλους μουσικούς της εποχής εκείνης, το Βιβάλντι, το Χέντελ, το Μπαχ, όλους, και γράφει ένα μεγάλο σύγγραμμα περί μουσικής εκτέλεσης, το οποίο μας δίνει ατελείωτες πληροφορίες για το πώς παίζονταν η μουσική την εποχή εκείνη. Το ενδιαφέρον εδώ για τον Quantz είναι το εξής. Ο Quantz ήταν δάσκαλος του Φρυδερίκου του Δεύτερου και ως δάσκαλος είχε προνόμια στην αυλή. Ήταν ο μόνος, πέραν του ότι είχε ένα μισθό πρεσβευτή από ό,τι λέγεται, ήταν ο μόνος που είχε δικαίωμα την ώρα που έπαιζε ο βασιλιάς να του μετράει το χρόνο. Έτσι. Κανένας άλλος μουσικός δεν είχε το δικαίωμα ή δεν μπορούσε να έχει αυτή την ανέδεια να δίνει το χρόνο στο βασιλιά. Ο Quantz ήταν αυτός.
όλη αυτή η αυλή του, που ζωγραφίζεται βέβαια, όπως σας είπα, περίπου έναν αιώνα αργότερα, σημαίνει όμως ότι αυτές οι συναντήσεις της εποχής εκείνης μένουν ακόμα στην ανάμνηση των ανθρώπων ως σημαντικές. Μπορεί να φανταστείτε ότι σε αυτό το σαλόνι κάποια στιγμή εμφανίστηκε, γύρω στο 1742 αν θυμάμαι καλά, εμφανίστηκε ο Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ ως προσκεκλημένος, ως μεγάλος δεξιοτέχνης, τον οποίον καλεί ο βασιλιάς. Δεν φαίνεται να υπήρχε μεγάλη συμπάθεια ανάμεσα στον Φρυδερίκο και στον Μπαχ, γιατί είναι διαφορετικοί κόσμοι. Καταρχήν ο Μπαχ είναι Λουθυρανός, ο Φρυδερίκος ήταν καλβινιστής. Επίσης ο Φρυδερίκος ήταν καλβινιστής με το δόγματι και εντελώς άθεος, ενώ ο Μπαχ ήταν βαθύτατα θρησκευόμενος. Ο Φρυδερίκος ο δεύτερος και στα κοντσέρτα του ήταν του στήλε γκαλάντε, όπως λέμε, της πιο ανάλαφρης μουσικής που ήταν της μόδας στην εποχή εκείνη. Ο Μπαχ ήταν ο υπερασπιστής της παλιάς γερμανικής πολυφωνικής παράδοσης κλπ. Εν τούτης, εκείνο που συμβαίνει σε αυτή την επίσκεψη είναι ότι ο βασιλιάς δίνει ένα θέμα, πάρα πολύ στραβοφτιαγμένο θέμα, η αλήθεια είναι, στον Μπαχ, ο οποίος αυτοσχεδιάζει επί ώρες και αργότερα επιστρέφει, όταν επιστρέψει στη Λειψία, στέλνει μία συλλογή αφιερωμένη στον Φρυδερίκο του Δεύτερο, που είναι η περίφημη μουσική προσφορά. Αυτή η συλλογή από ριτσερκάρε, από τριοσονάτες και από πάρα πολλούς κανόνες γραμμένους μάλιστα σαν ενίγματα, ένα από τα πιο σημαντικά, πιο γνωστά και πιο ενιγματικά έργα του Μπαχ. Όλα αυτά μπορεί κανείς να φανταστεί ότι συμβαίνουν σε ένα τέτοιο περιβάλλον και σε ένα τέτοιο περιβάλλον ίσως λίγο πιο φτωχό, διότι εδώ είμαστε στο Πότσταμ. Έτσι, είμαστε στην καρδιά της πιο ισχυρής, του πιο ισχυρού κράτους της Βόρειας Γερμανίας στην εποχή εκείνη. Άρα σε ένα λίγο λιγότερο χλιδάτο, λίγο πιο απλό περιβάλλον, μπορεί να φανταστούμε ότι κάπως έτσι έμοιαζε η καθημερινότητα του Μπαχ στο Κότεν. Τα 6 βραδεμβούρια κοντσέρτα είναι αφιερωμένα στον χριστιανό Λουδοβίκο, Μαργράβο του Βραδεμβούργου. Μαργράφ είναι ένας τίτλος ευγενίας στην εποχή εκείνη. Αυτή είναι η αφιέρωση στα γαλλικά. Si concert avec plusieurs instruments, dédié à son Altesse Royale Monseigneur Chrétien Louis κλπ. Γιατί γαλλικά? Διότι γαλλικά είναι η lingua franca της εποχής εκείνης, είναι η γλώσσα των μορφωμένων, είναι η γλώσσα των ευγενών, είναι η γλώσσα με την οποία συνεννοούνται μεταξύ τους οι άνθρωποι σε ένα κοινωνικό επίπεδο συγκεκριμένο. Η αφιέρωση των κονσέρτων αυτών, των 6 αυτών κονσέρτων, χειρόγραφη αφιέρωση, πάλι στα γαλλικά, είναι όπως είναι με οι αφιερώσεις της εποχής εκείνης, εξαιρετικά περίτεχνη, εξαιρετικά γεμάτη κολακία για τον άρχοντα, γεμάτη ταπεινότητα εκ μέρους του γράφοντος κλπ. Αλλά αυτά είναι συμβάσεις της εποχής. Το πιθανότερο είναι ότι αυτή η ταπεινότητα δεν είναι κάτι το οποίο χαρακτήριζε τον Μπαχ ως χαρακτήρα. Δεν με θέλει. Τώρα, αυτή είναι η πρώτη σελίδα από το πρώτο βραδεμβούριο κοντσέρτο. Την φέρνω εδώ απλώς για να δούμε το χέρι του Μπαχ γράφοντας την καθαρογραφή, το πόσο εκφραστικός είναι ο γραφικός χαρακτήρας, το πόσο αισθάνεσαι σχεδόν ότι οι γραμμές τις οποίες τραβάει περιέχουν μέσα τους τη χειρονομία, τη μουσική από πίσω. Δεν θα έλεγα ότι μπορεί κανείς να συνάγει το φραζάρισμα από δεν θα έφτανε μέχρι αυτού του σημείου,
Είναι όμως αυτά τα καθαρογραμμένα μουσικά κείμενα του Μπαχ είναι κάτι το εντελώς αριστουργηματικό. Και για αυτή τη σελίδα, μια και την ανοίξαμε, μην ανησυχείτε, δεν θα τις ξεφυλίσουμε όλες, γιατί είναι μπόλικες. Εδώ ήθελα απλώς να επισημάνω αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα θέμα παιγμένο από το κόρνο. Θα επανέλθω σε αυτό το θέμα λέγοντας καταρχήν τα εξής. Αυτή η συλλογή των 6 βραδεμβούριων κονσέρτων του Μπαχ είναι και αυτή μια ενιγματική συλλογή. Γιατί είναι 6 έργα εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους. Είναι 6 έργα τα οποία γράφονται για εντελώς διαφορετικούς και μάλιστα πολύ συχνά εξαιρετικά ασυνήθιστους συνδυασμούς οργάνων. Μία πρώτη κλασική ερώτηση στη μουσικολογία είναι η εξής. Τι είναι αυτό? Είναι μια ευκαιριακή συλλογή από 6 έργα τα οποία βρήκε στο σιρτάρι του ο Μπαχ πρόχειρα και τα έβαλε όλα μαζί? Ή υπάρχει μια ενότητα από πίσω, υπάρχει ένα ενιαίο μήνυμα ή ένα ενιαίο νόημα, και αν ναι, ποιο είναι αυτό? Δεν θα επεκταθώ περισσότερο σε αυτή τη συζήτηση που μπορεί να μας φαίνεται και λίγο άχαρη αυτή τη στιγμή, διότι τι σημασία έχει εάν αυτά τα έργα έχουν συναντηθεί και τα 6 στο πλαίσιο μιας ενότητας ή όχι. Έχει μια σημασία, έχει μια ερμηνευτική σημασία, αλλά είναι ένα από τα ζητήματα μόνο που μας έχουν απασχολήσει σε σχέση με τα βραδεμβούρια κονσέρτα. Ας το ξεπεράσουμε, διότι αυτά τα κονσέρτα επίσης παρουσιάζουν μια πολύ μεγάλη σειρά από ζητήματα ερμηνευτικής φύσεως, πολύ πιο πρακτικά. Παραδείγματος χάριν, οι συνδυασμοί των οργάνων, θα μας το βεβαιώσει ο κύριος Αθηναίος, οι συνδυασμοί των οργάνων όχι μόνο είναι παράδοξοι, αλλά πολύ συχνά είναι και αρκετά δύσκολο να δώσουν μία, να το πω ως εξής, είναι συνδυασμοί οι οποίοι δεν δουλεύουν πάντοτε πολύ καλά μεταξύ τους. Και εδώ πάντοτε υπάρχει η εξής ερώτηση. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν μέρη για βιολίνο πίκολο, ένα μικρό βιολί, το οποίο σήμερα παίζεται από ένα κανονικό όργανο, και αναρωτιέται κανείς γιατί. Δεν φαίνεται κάποιος ιδιαίτερος λόγος από πλευράς ηχοχρώματος. Το πάντρεμα οργάνων όπως η μπλοκφλöte ή το φλάουτο τραβέρσο, τα κόρνα και τα όμποε του πρώτου κονσέρτου είναι συνδυασμοί οι οποίοι, όταν λέω ότι είναι ασυνήθιστοι, δεν είναι απλώς ασυνήθιστοι, είναι ασυνήθιστοι διότι συνήθως δεν ισορροπούν καλά μεταξύ τους ή δεν ισορροπούν πάντοτε μεταξύ τους. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Μπαχ δεν ήξερε να ερχιστρώνει? Ασφαλώς όχι. Σημαίνει πιθανόν ότι ο Μπαχ χρησιμοποιούσε ευκαιριακά οτιδήποτε του έπεφτε στα χέρια ή ανάλογα με την κάθε ευκαιρία ό,τι δυνατότητες είχε τις αξιοποιούσε. Υπάρχουν όμως και απόψεις που λένε ότι όχι. Σε αυτά τα έργα η επιλογή των οργάνων έχει μία σημασία. Έχει ένα νόημα, κρύβει ένα μήνυμα. Θα σας δώσω μόνο ένα παράδειγμα, διότι θα ήθελα να επωφεληθούμε της παρούσης συνάντησης για να πούμε κάτι άλλο μετά. Αλλά κοιτάξτε εδώ. Αυτή εδώ η μελωδία του κόρνου, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, λόγω και του οργάνου, είναι πάρα πολύ ηχηρή η επέμβαση αυτή, επί της ουσίας είναι μια φανφάρα κυνηγετική. Το κόρνο είναι ένα όργανο το οποίο συνδέεται στα αυτιά
των ανθρώπων της εποχής εκείνης με πολύ συγκεκριμένες εξωμουσικές συνδηλώσεις. Το κόρνο, κόρντο σας λένε οι Γάλλοι, είναι ένα κυνηγετικό όργανο. Φανταστείτε αυτές τις ατελείωτες ομάδες από ευγενείς, καβάλα στο άλογο, με τα σκυλιά μπροστά που κυνηγάνε το θύραμα, και όλη αυτή η ομάδα συντονίζεται από κυνηγούς οι οποίοι παίζουν ταυτόχρονα, συντονίζεται με σήματα, με φανφάρες από τα κόρνα. Και υπάρχουν κατάλογοι, την εποχή εκείνη ολόκληροι κατάλογοι, οι οποίοι καταγράφουν τη σημασία από τις διάφορες αυτές φανφάρες. Υπάρχει φανφάρα που λέει ότι φάνηκε το θύραμα και πάμε. Υπάρχει φανφάρα που λέει ότι τελείωσε το κυνήγι. Υπάρχουν δεκάδες τέτοια σήματα. Ένα από αυτά τα σήματα, δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τη σημασία του, είναι και αυτό, το βρίσκουμε ατόφιο με αυτή την ανιούσα πέμπτη, η οποία είναι κάπως και εκτός αρμονίας, έτσι, εδώ είμαστε στην το μείζωνα, εδώ ξαφνικά έχουμε μία σολ μείζωνα. Ο Μπαχ το εναρμονίζει αντιστοίχως βεβαίως. Αυτή η φανφάρα λοιπόν, υπάρχει η άποψη που λέει, αυτός ο ήχος, αυτή η φράση του κόρνου, αυτή η αναφορά σε ένα σάλπισμα κόρνου κυνηγετικής φύσεως, για τους ακροατές της εποχής έχει μία σημασία συγκεκριμένη. Υπάρχουν συνειρμικές, ας πούμε συνειρμικά, ο ήχος του κόρνου την εποχή εκείνη συνδέεται με την αριστοκρατία. Το κόρνο είναι ένα αριστοκρατικό όργανο ακριβώς λόγω της χρήσης του, και ο συνειρμός που έχει κανείς ακούγοντας το κόρνο είναι ένας συνειρμός ανώτερης κοινωνικής τάξης. Είναι σαν να σας έλεγα σήμερα ότι όταν ακούτε ένα ρυθμό τάγκο, το μυαλό σας πάει στην Αργεντινή. Όταν ακούμε την εποχή εκείνη μια τέτοια φανφάρα, η συνδήλωση είναι μια συνδήλωση ευγένειας, ευγένειας με την έννοια της υψηλής κοινωνικής τάξης. Εκείνο λοιπόν που παρατηρούν πολλοί σχολιαστές είναι το εξής, ότι ενώ εδώ στην αρχή του πρώτου κοντσέρτου το κόρνο είναι πάρα πολύ εμφανές, σχεδόν ενοχλητικά εμφανές θα έλεγα, με συγχωρήσουν οι συνάδελφοι κορνίστες, στην πορεία του κοντσέρτου χωνεύεται μέσα στο σύνολο. Και κάτι το οποίο ξεκινάει με τις πρώτες νότες σαν πρωταγωνιστικό, αργότερα λιώνει μέσα στην ορχήστρα και γίνεται ένα ορχιστρικό όργανο όπως το ξέρουμε σήμερα. Και ξεκινάει η σχετική συζήτηση. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί το γράφει έτσι ο Μπαχ? Μήπως πίσω από αυτό τον τρόπο παρουσίασης των πραγμάτων κρύβεται ένα δίδαγμα? Μία παραδείγματος χάριν, και υπάρχουν πολλοί Αμερικάνοι μουσικολόγοι που υποστήριξαν κάτι τέτοιο, μήπως είναι ένα είδος κοινωνικής κριτικής. Όπως ο Μότσαρτ στους γάμους του Φίγκαρο ασκεί κριτική στην τάξη των ευγενών, μήπως και εδώ συμβαίνει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή ουσιαστικά εκείνο που κάνει ο Μπαχ είναι σχολιάζοντας, δίνει ένα, αν θέλετε, μήνυμα του ότι θα πρέπει και εκείνοι οι οποίοι λογίζονται ως άριστοι να έχουν μια μεγαλύτερη ταπεινότητα και στο τέλος δεν είναι τίποτε άλλο παρά μέλη ενός συνόλου. Δεν ξέρω. Δεν είμαι πολύ πεπισμένος για αυτή την ερμηνεία για τον εξής λόγο, ότι ο Μπαχ είναι ορθόδοξος Λουθυρανός και στη Λουθυρανή αντίληψη της εποχής εκείνης κυρίως η έννοια της ιεραρχίας είναι θεόσταλτη. Οι ιεραρχίες είναι για τις αντιλήψεις αυτές είναι μια πραγματικότητα η οποία ορίζεται από τον ύψιστο, και εκείνο που έχει να κάνει κανείς κατά τη διάρκεια του βίου του στο μάταιο τούτο κόσμο είναι να υποταγεί σε αυτήν την θεόσταλτη ιεραρχία, και στην μεταθάνατον ζωή βλέπουμε τι γίνεται. Ο Μπαχ είναι πάρα πολύ της ιεραρχίας. Θα μπορούσε όμως η ίδια παρατήρηση περί της
εμφάνισης μιας προσωπικότητας όπως το Κόρνο εδώ με τις συνδηλώσεις του, η οποία μετά χωνεύεται στο σύνολο, να έχει, ας πούμε, ένα πιο ηθικό ή πιο θρησκευτικό περιεχόμενο. Αντιλαμβάνεστε περίπου τον τύπο της συζήτησης. Είναι ένας τύπος συζήτησης ο οποίος πιάνοντας τις παραξενιές αυτών των έργων, τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, προσπαθεί να διαβάσει αφηγήματα, σύμβολα, σημασίες, αρκετά συχνά καθ' υπερβολήν, κατά τη γνώμη μου, αλλά πάντως είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο προβληματισμών που περιστρέφεται γύρω από αυτά τα 6 καταπληκτικά βραδεμβούρια κοντσέρτα. Καταπληκτικά βραδεμβούρια κοντσέρτα, τα οποία ο Μαρχράφος που δέχτηκε την αφιέρωση δεν νομίζουμε ότι τα άκουσε ποτέ, δεν παίχτηκαν ποτέ. Εν τούτης είναι έργα τα οποία μείνανε στο ρεπερτόριο. Είναι από τα πρώτα έργα του Μπαχ που εκδίδονται. Η πρώτη έκδοση είναι, αν θυμάμαι καλά, το 1850. Έλεγα για τα προβλήματα τα οποία, για τις συζητήσεις οι οποίες έχουν προκληθεί από τα έργα αυτά, οι οποίες είναι πολλές ακόμα από αυτές τις οποίες θα μπορούσαμε να αναφέρουμε εδώ. Για το υπόλοιπο της κουβέντας μας θα ήθελα να επικεντρωθώ σε ένα ακόμα θέμα το οποίο σχετίζεται με τα έργα αυτά, το οποίο έχει να κάνει με τη μορφή τους. Τα 6 αυτά έργα φέρουν τον κοινό χαρακτηρισμό κοντσέρτο. Κοντσέρτο την εποχή εκείνη είναι ένας όρος που έχει 2 ενοιολογικές αποχρώσεις. Η μία είναι σύμπνοια στο εσωτερικό ενός μουσικού συνόλου και η άλλη είναι αντιπαλότητα στο εσωτερικό ενός μουσικού συνόλου, άμυλα. Και οι 2 αποχρώσεις υπάρχουν. Κοντσέρτο σημαίνει, είναι ένας όρος ο οποίος μέχρι τα τέλη του 17ου αιώνα χωράει πάρα πολλά πράγματα μέσα. Στις αρχές του 18ου αιώνα ο όρος κοντσέρτο εξειδικεύεται χάρη σε έναν άλλο μεγάλο συνθέτη. Φεύγουμε από την Βόρεια Γερμανία, φεύγουμε από την αυστηρότητα της Λουθυρανής, του Λουθυρανού ή του καλβινιστικού δόγματος και κατεβαίνουμε νοτίως στη Βενετία. Αυτός είναι ο Βιβάλντι. Ο Βιβάλντι είναι ένας εξαιρετικά σημαντικός συνθέτης. Τον αδικούμε έχοντας τον συνδυάσει μόνο με τις 4 εποχές. Ο Βιβάλντι είναι ένας συνθέτης ο οποίος επηρεάζει βαθύτατα το είδος κοντσέρτο σε όλη την Ευρώπη, κυρίως από το 1711 όταν εκδίδεται στο Άμστερνταμ η μεγάλη συλλογή από κοντσέρτι για διάφορους συνδυασμούς που λέγεται Λέστρο Αρμόνικο, ο αρμονικός ίστρος, όπους 3. Αυτά τα έργα γίνονται ανάρπαστα και συμβάλλουν στην καθιέρωση όχι του κοντσέρτου ως είδους, διότι τα έργα με ποικίλους συνδυασμούς οργάνων είναι κάτι το οποίο υπάρχει ευρύτατα νωρίτερα, αλλά ένα συγκεκριμένο είδος κοντσέρτου, το οποίο μας λένε οι ιστορικοί, έκτοτε εξειδικεύει λίγο το είδος κοντσέρτο και ουσιαστικά χρησιμεύει ως πρότυπο για πάρα πολλούς Ευρωπαίους συνθέτες.
Δύο λόγια για το Βιβάλντι, πολύ γρήγορα. Ο Βιβάλντι ήταν μεταξύ άλλων δάσκαλος και αρχιμουσικός στο περίφημο Ospedale della Pietà στην Βενετία. Το Ospedale della Pietà ήταν ένα από τα 4 ορφανοτροφεία της πόλης, ορφανοτροφεία όπου περισυνέλεγαν άπορα κορίτσια κυρίως. Πολύ συχνά ήταν εξόγαμα παιδιά διαφόρων παραγόντων της κοινωνίας εκεί και τα οποία τα εκπαίδευαν με στόχο απότερο το μοναστήρι. Η μουσική εκπαίδευση την οποία λάμβαναν τα κορίτσια αυτά σε αυτά τα ορφανοτροφεία ήταν εξαιρετική. Παράδειγμα, ένας περιηγητής Γάλλος της εποχής εκείνης, Charles de Brosse, το 1740, δηλαδή λίγο μετά την εποχή για την οποία μιλάμε, γράφει. Εδώ υπάρχουν, έχει πάει στη Βενετία και γράφει. Εδώ υπάρχουν 4 ορφανοτροφεία που όλα φιλοξενούν εξόγαμα ή ορφανά κορίτσια ή κορίτσια των οποίων οι γονείς δεν είναι σε θέση να τα αναθρέψουν. Συντηρούνται δημοσία δαπάνη και εκπαιδεύονται ώστε να διακρίνονται αποκλειστικά στη μουσική. Τραγουδούν σαν άγγελοι και παίζουν βιολί, φλάουτο, εκκλησιαστικό όργανο, βιολοντσέλο, φαγκότο. Εν ολίγης δεν υπάρχει μουσικό όργανο που να τις φοβίζει. Ζουν έγκλειστες σαν καλόγριες. Κάθε συναυλία δίνεται από περίπου 40 κορίτσια. Σας ορκίζομαι ότι δεν υπάρχει τίποτα τόσο χαριτωμένο όσο το να βλέπεις μια νεαρή και νόστιμη καλόγρια με λευκό φόρεμα και ένα μπουκέτο λουλούδια στο αυτί να διευθύνει την ορχήστρα και να κρατά το χρόνο με όλη τη χάρη και ακρίβεια που μπορεί να φανταστεί κανείς. Και εδώ έρχεται σημαντική φράση. Οι φωνές τους είναι αξιαγάπητες για την ποιότητα και την ελαφράδα τους. Το ορφανοτροφείο όπου πηγαίνω συχνότερα είναι το Ospedale della Pietà του Βιβάλντι, όπου κανείς βρίσκει την μεγαλύτερη αναψυχή αλλά και το καλύτερο μουσικό σύνολο. Τι σωστή εκτέλεση, μόνον εδώ ακούει κανείς την πρώτη δοξαριά, την πρώτη συγχορδία να ατακάρεται σαν από ένα χέρι από όλα τα έγχορδα, κάτι για το οποίο κακώς υπερηφανεύεται η παρισινή όπερα. Εκείνο που λέει δηλαδή είναι ότι το σύνολο από αυτά τα κορίτσια στο Ospedale della Pietà παίζει καλύτερα από ό,τι η ορχήστρα της όπερας του Παρισιού. Για αυτά τα κορίτσια γράφει ο Βιβάλντι τα κοντσέρτα του. Και όλα αυτά τα κοντσέρτα τα οποία μας απασχολούν ακόμα και σήμερα με μεγάλη ευχαρίστηση προέρχονται από αυτή την πηγή. Ας έρθουμε λοιπόν στην υπόθεση αυτή. Να ελέγξω. Για να έχουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επίσης να μπούμε λίγο στο θέμα της συζήτησης. Μπορούμε να ακούσουμε ένα δείγμα από ένα κοντσέρτο από το έστρο αρμονικό του Βιβάλντι. Επίσης πρέπει να βάλουμε ήχο. Αυτό το απόσπασμα λέγεται ριτορνέλο. Είναι το ρεφρέν, θα λέγαμε, με σημερινούς όρους, περίπου. Είναι ένα κομμάτι το οποίο καθ' όλη τη διάρκεια του μέρους που θα ακούσουμε θα επανέρχεται είτε ολόκληρο είτε εν μέρη. Το ακούμε.
αυτό το είδος του ριτορνέλο, αυτό το είδος του ριτορνέλο, οι μουσικολόγοι το λένε συνήθως τον τελευταίο καιρό Fortspannungsritornell, αλλά αυτό δεν μας απασχολεί. Εκείνο που μας απασχολεί είναι περίπου το εξής. Η θεωρία, οι μουσικολόγοι, θέλοντας να συλλάβουν ακριβώς ποια είναι η ουσία αυτής της φόρμας, κάνουν μια περιγραφή και μας λένε τα εξής. Ζήτημα πρώτον είναι ένα είδος που βασίζεται στην λεγόμενη μείζων ελάσσον αρμονία. Περί αυτού δεν υπάρχει αμφιβολία και ας μην το συζητήσουμε, γιατί είναι ένα αρκετά τεχνικό θέμα. Το δεύτερο είναι το εξής. Σε ένα τέτοιο κοντσέρτο υπάρχει, όπως ξέρουμε, μία εναλλαγή ανάμεσα σε μέρη για ολόκληρη την ορχήστρα, το τούτι, το ριπιένο και μέρη σόλο. Εδώ έχουμε σόλο ένα βιολί. Μπορούμε όμως να έχουμε μία ομάδα οργάνων, όπως συμβαίνει στα κοντσέρτα τα βραδεμβούρια, αρκετά συχνά. Έτσι. Και υπάρχει ένας διάλογος ανάμεσα στο τούτι και το σόλο. Και ο τρίτος χαρακτήρας στην μουσικολογική περιγραφή της φόρμας αυτής είναι ο εξής. Ότι το ριτορνέλο το λέει το τούτι και το σόλο προσθέτει κάθε φορά στα λεγόμενα επεισόδια κάτι καινούριο. Κάτι φρέσκο, κάτι δεξιοτεχνικό κλπ. Αυτή η φόρμα, την οποία επί πολλές δεκαετίες στην σύγχρονη μουσικολογία έχουμε πάρει ως κάπως δεδομένη, ότι είναι η φόρμα η οποία πηγάζει από το έργο του Βιβάλντι, εφαρμοζόμενη ευλαβικά είναι πάρα πολύ πληκτική. Είναι μια φόρμουλα η οποία δεν δίνει πάρα πολλά πράγματα. Ο Στραβίνσκι έλεγε, ο Βιβάλντι, ο οποίος ο Στραβίνσκι ήταν πάρα πολύ κακός με τους συναδέλφους του, έλεγε ότι ο Βιβάλντι δεν έχει γράψει 600 κοντσέρτα όπως νομίζετε, έχει γράψει 600 φορές το ίδιο κοντσέρτο. Όταν κάτσει κανείς και ακούσει το έστρο αρμόνικο, θα δει ότι με δυσκολία θα βρει ένα ή δύο έργα τα οποία να ανταποκρίνονται σε αυτό το πρότυπο. Τι γίνεται εδώ? Τι είναι αυτό το οποίο κάνει αυτά τα έργα ξαφνικά να συγκινούν τόσους πολλούς Ευρωπαίους συνθέτες? Και για να ξανάρθουμε στην περίπτωση του Μπαχ, τι είναι αυτό που ενδιαφέρει τον Μπαχ σε αυτή τη μουσική? Ξέρουμε ότι ο Μπαχ ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τον Βιβάλντι. Γιατί? Διότι τον αντιγράφει. Καταρχήν τον αντιγράφει για τον εαυτό του. Μελετάει τη σύνθεση αντιγράφοντας τις, έχουμε χειρόγραφα. Δεύτερον, μεταγράφει έργα για άλλα όργανα. Αυτούσια του Βιβάλντι. Αυτό την εποχή εκείνη είναι ένδειξη μεγάλης εκτίμησης. Τι είναι όμως αυτό που ενδιαφέρει τον Μπαχ? Διότι εδώ είμαστε σε δύο διαφορετικούς κόσμους τελείως. Εδώ έχουμε από τη μια μεριά μία, αν θέλετε, ελαφράδα, μία απλότητα αντιστικτική, μία αρμονικότητα, μία έλλειψη πνευματικού περιεχομένου, δεν το λέω για κακό, μέρος της ελαφράδας είναι αυτό. Και από την άλλη, φανταστείτε τα δημιουργήματα του Μπαχ με τις πολύπλοκες πολυφωνικές αναπτύξεις και το βαθύ μεταφυσικό περιεχόμενο. Τι είναι αυτό που θα μπορούσε να ενδιαφέρει τον Μπαχ? Δεν ξέρουμε. Μπορούμε όμως ίσως να υποθέσουμε. Πάντως, ο Quantz, για τον οποίο μιλήσαμε προηγουμένως και τον είδαμε κιόλας σε εκείνη τη ζωγραφιά, στο βιβλίο του γράφει για τα υπέροχα ριτορνέλη του Βιβάλντι. Ποια είναι τα υπέροχα ριτορνέλη του Βιβάλντι και πώς πρέπει να καταλάβει κανείς αυτή τη φράση? Εμείς ως διδάσκοντες της μορφολογίας των δύο Αθηνών και Αλαχού ενθουσιαζόμαστε και λέμε ότι τα υπέροχα ριτορνέλη του Βιβάλντι είναι αυτά τα οποία λέει η θεωρία της μορφολογίας για το ριτορνέλο. Και αυτό είναι που τους ενδιαφέρει. Δεν νομίζω να τους ενδιαφέρει, διότι όπως σας είπα υπάρχουν ελάχιστα έργα στα οποία ο Βιβάλντι ανταποκρίνεται σε αυτό το μορφολογικό πρότυπο το οποίο έχουμε ανακαλύψει εμείς, εκ των υστέρων 200, 300, 400 χρόνια μετά πόσα είναι. Και δεύτερον, γιατί αυτό το πρότυπο ενδιαφέρει τον Μπαχ, ο οποίος επίσης το χρησιμοποιεί με πολύ μεγάλη χαλαρότητα. Και τι σημαίνει τα υπέροχα ριτορνέλη του Βιβάλντι? Υποψιάζομαι, και εδώ μπαίνουμε στο πεδίο μιας, αν θέλετε, απλής υπόθεσης,
ότι αυτό που εννοεί ο Κβάντς λέγοντας για τα υπέροχα ριτορνέλη ή που εννοούν όλοι και ίσως ενδιαφέρει και τον Μπαχ είναι η ευφυΐα με την οποία ο Βιβάλντι ως συνθέτης ξέρει να επαναφέρει δεδομένα ήδη ακουσμένα στοιχεία, δημιουργώντας διαρκώς καινούριο ενδιαφέρον. Είναι διαφορετικό, έτσι. Είναι ζωντανό αυτό που σας λέω. Είναι με άλλα λόγια η τέχνη που έχει ο Βιβάλντι να μας λέει διαφορετικά κάθε φορά πράγματα με το ίδιο υλικό. Είναι, αν θέλετε, η ρητορική δεινότητα του Βιβάλντι, η οποία πραγματικά είναι ατελείωτη και θαυμάσια. Λέω το ίδιο πράγμα εννοώντας κατά την διάρκεια της ομιλίας μου κάθε φορά κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι ένα σχήμα ρητορικό. Και μια και αναφέρω την λέξη ρητορική, αναφέρομαι σε αυτή την μεγάλη τέχνη που ξεκίνησε από τον Αριστοτέλη, που λιδωρήθηκε από τον Πλάτωνα, που αναπτύχθηκε σαν ένα τρομερό δικανικό όπλο από τον Κικέρονα και από τον Κοϊντιλιανό, μεγάλους Ρωμαίους ρήτορες. Μία τέχνη η οποία κατά το Μεσαίωνα δεν ξεχάστηκε, αλλά αν θέλετε υλοποιήθηκε περισσότερο στα εκκλησιαστικά κηρύγματα και στην τέχνη της επιστολιογραφίας. Κατά την αναγέννηση ανακαλύπτεται εκ νέου και εκεί συμβαίνει ένα βήμα εξαιρετικά ενδιαφέρον, αρχίζει και εφαρμόζεται στη μουσική. Ο Σασκέν Ντεπρέ, ο μεγάλος αυτός συνθέτης, χρησιμοποιεί εσκεμμένα και ηθελημένα και ενσυνείδητα τεχνικές ρητορικής και αυτό συνεχίζει μέχρι και το 18ο αιώνα. Ιδίως οι Γερμανοί μουσικολόγοι έχουν περιπολού τη ρητορική, την οποία χρησιμοποιούν για να εξηγήσουν την τέχνη του καλώς συνθέτην. Και να σας το διαβάσω, ο περίφημος Κβάντς το 1752, και αυτό σαν δείγμα η ρητορική τέχνη πόσο ζωντανή είναι, γράφει: η μουσική εκφορά, το παίξιμο της μουσικής, μπορεί να συγκριθεί με την εκφορά ενός ρήτορα. Πράγματι, όταν προετοιμάζουν ή εκτελούν την παράστασή τους, ρήτορας και μουσικός έχουν κατά βάση την ίδια πρόθεση. Δηλαδή, να κυριεύσουν τις καρδιές των ακροατών τους, να εξάψουν ή να γαληνέψουν τα πάθη τους και να τους προξενήσουν πότε τη μια και πότε την άλλη συγκίνηση. Είναι κατά συνέπεια για αμφότερος ωφέλιμο αν καθένας έχει κάποια γνώση των καθηκόντων του άλλου. Αν ο μουσικός κατέχει την τέχνη του ρήτορα, την τέχνη της αγόρευσης, προκειμένου να διαμορφώσει το παίξιμό του αντίστοιχα. Αυτό ισχύει και για τους εκτελεστές, ισχύει και για τους συνθέτες. Υπάρχουν διάφορα στάδια τα οποία ο Μάτεσον, ο Κρίστοφ Μπέρνχαρτ, πάρα πολλοί Γερμανοί θεωρητικοί τα εφαρμόζουν στη μουσική. Είναι τα στάδια, οι δουλειές που έχει να κάνει ο ρήτορας. Η πρώτη δουλειά είναι η inventio, έβρεσης, έλεγε ο Αριστοτέλης. Είναι το να βρω την ιδέα. Η δεύτερη δουλειά είναι η dispositio, η τακτοποίηση του υλικού μου, η τάξης, έλεγε ο Αριστοτέλης. Από τον Αριστοτέλη μέχρι, σχεδόν δεν υπερβάλλω, μέχρι το 18ο αιώνα το γερμανικό, στους συγγραφείς αυτούς περί μουσικής, αυτές οι ορολογίες παραμένουν σταθερές. Οι τάξεις λοιπόν είναι ένα ζήτημα ρητορικής δεινότητας. Και τι κάνει ο Βιβάλντι στα υπέροχα ρητορνέλη του? Εφαρμόζει την τέχνη της επανάληψης με λατινικούς χαρακτήρες, είναι όρος που χρησιμοποιούν οι θεωρητικοί της ρητορικής στην εποχή εκείνη. Είναι η τέχνη
του να επαναλαμβάνω χωρίς να είμαι βαρετός. Ή αν θέλετε, για να το πω με λίγο πιο σύγχρονος όρος, η τέχνη του να λέω τα ίδια πράγματα λέγοντας κάτι άλλο. Δεν θέλω να σας κουράσω πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να αναφερθούμε. Δεν θα σας το διαβάσω όπως το είχα προετοιμάσει, αλλά θα σας το πω λίγο. Ένα μικρό παράδειγμα πριν ξανακούσουμε το μέρος αυτό από τον Βιβάλντι και τα ριτορνέλη του. Ένας πολύ μεγάλος μάστορας της ρητορικής, όχι στη μουσική, αλλά στην τέχνη του λόγου, ήταν ο Σέξπιρ, μεγάλος Άγγλος δραματουργός των αρχών του 17ου αιώνα. Και στην τραγωδία του Ιούλιος Καίσαρας υπάρχει το απόλυτο παράδειγμα αυτής της τεχνικής που εγώ στο μυαλό μου τουλάχιστον θα με συγχωρήσετε εάν την έχω ως τεχνική του ρητορνέλου. Το πώς χρησιμοποιώντας ο ρήτορας την ίδια φράση ξανά και ξανά, κάθε φορά λέει κάτι διαφορετικό. Η σκηνή είναι στην τραγωδία του Ιούλιου Καίσαρα, μόλις έχει δολοφονηθεί από τον Βρούτο και τον Κάσιο και τους λοιπούς συνωμότες. Ο Καίσαρας, το πτώμα του είναι εκεί, έχουν κάνει όλες τις φρικαλαιότητες, έχουν βουτήξει τα χέρια τους τα αίματα κλπ. Και μετά πάνε στο Ρωμαϊκό Δήμο, στο Ρωμαϊκό λαό και του λένε: κοιτάξτε να δείτε, ο Καίσαρας ήταν ο μπήξε και ο δείξε και έτσι κλπ. Και καλά το κάναμε και επίσης αυτό και ήταν και το άλλο. Και έχουν, αν θέλετε, πάρει τον κόσμο με το μέρος τους. Και εμφανίζεται ο Μάρκος Αντώνιος, φίλος του Καίσαρα, ο οποίος λέει: αφήστε με και εμένα να μιλήσω και να εκφράσω έναν επικίδιο για τον νεκρό, ο οποίος, επειδή είσαστε έντιμοι άνθρωποι, σας πιστεύω ότι ήταν ένας άθλιος πολιτικός, αλλά εμένα ήταν φίλος μου τέλος πάντων και θέλω να πω δύο πράγματα. Και ξεκινάει ο λόγος του Αντώνιου λέγοντας: ο Βρούτος είναι ένας έντιμος άνθρωπος. Ρητορνέλο. Ο Καίσαρας έκανε φρικτά πράγματα, όπως λέει ο Βρούτος, που είναι ένας έντιμος άνθρωπος. Όμως, θυμηθείτε ότι ο Καίσαρας, ξέρω εγώ, άνοιξε τους κήπους του για να μπει ο λαός να πάρει. Αλλά βέβαια τι σημασία έχει αυτό όταν ο Βρούτος μας λέει αυτά που μας λέει, που είναι ένας έντιμος άνθρωπος. Και βέβαια να σας διαβάσω την διαθήκη του Καίσαρα. Όχι, να μην σας τη διαβάσω. Να σας τη διαβάσω, να σας πω τι λέει. Λέει ότι αφήνει τη μισή του περιουσία να μοιραστεί στους πολίτες της πόλης μας, έτσι. Είναι αυτό πράξη ενός κακούργου? Προφανώς, διότι το λέει ο Βρούτος και ο Βρούτος είναι έντιμος άνθρωπος. Και συνεχίζει αυτή η ιστορία έτσι. Είναι από τα αριστουργήματα ρητορικής, όπου στο τέλος ουσιαστικά έχει μεταστρέψει όλο το κοινό, όλο το ακροατήριο, το οποίο ας πούμε κυνηγάει τους δολοφόνους του Καίσαρα κλπ. Ένα δείγμα της ρητορικής χρήσης αυτής της τεχνικής της επανάληψης. Δεν λέω ότι ο Βιβάλντι κάνει κάτι αντίστοιχο, προς Θεού. Λέω όμως ότι όταν ακούσει κανείς αυτά τα επαναλαμβανόμενα μέρη σε ένα κοντσέρτο, μπορεί να έχει στο μυαλό του ότι κάθε φορά που εμφανίζονται δεν λένε το ίδιο πράγμα. Τη μια φορά λένε: εδώ ξεκινάμε κάτι ωραίο. Μετά μπορεί να είναι μια απλή υπενθύμηση. Μετά μπορεί να πει: ναι, αλλά ακούστε και αυτό το οποίο ακολουθεί, ή τι ωραίο που ήταν αυτό το οποίο ήταν πριν. Και στο τέλος λέει: κοιτάξτε, τώρα τελείωσε. Είναι δηλαδή η μαστοριά με την οποία ο συνθέτης Βιβάλντι χτίζει αυτά τα έργα, η οποία είναι απαράμιλη. Ίσως θα βοηθήσει όλους μας στην ακρόαση των κονσέρτων του Μπαχ αύριο να το ξανακούσουμε το μέρος του Βιβάλντι με μία διευκρίνηση. Αυτά τα ρητορνέλη του Βιβάλντι, αυτού του τύπου τα ρητορνέλη, αποτελούνται από τρία μέρη. Μην μπούμε σε λεπτομέρειες. Υπάρχει ένα πρώτο μέρος, μία δήλωση ενός υλικού. Υπάρχει η λεγόμενη Fortspinnung, που συνήθως είναι μία συνέχιση όπου κατά πάγια μέθοδο
υπάρχουν αρμονικές αλυσίδες του και μετά υπάρχει ένα κλείσιμο. Είναι αυτή η τριμερής μορφή του ριτορνέλο. Αυτό που κάνει ο Βιβάλντι είναι ότι όταν θέλει να επαναλάβει το ριτορνέλο του κατά τη διάρκεια του έργου, ποτέ δεν το κάνει αυτούσιο. Καμιά φορά παίρνει μόνο το δεύτερο μέρος. Καμιά φορά παίρνει το δεύτερο και το τρίτο. Καμιά φορά παίρνει μόνο το πρώτο. Άλλες φορές είναι εντελώς υπενικτική η επανάληψη. Άλλες φορές είναι ολόκληρη. Άλλες φορές είναι ολόκληρη και επαναλαμβανόμενη, με έμφαση. Τα ακούσουμε και ας προσπαθήσουμε να το παρακολουθήσουμε. Οι αλυσίδες. Το κλείσιμο. Μια κλειστή φόρμα. Επεισόδιο. Που βασίζεται στην αρχή του ριτορνέλο. Και ο σολίστας φεύγει και ακολουθεί τον δικό του δρόμο. Κλείσιμο του ριτορνέλο ήταν αυτό. Η αρχή του ριτορνέλο. Το δεύτερο μέρος του ριτορνέλο. Αλλά όχι το τρίτο. Το ριτορνέλο μας από την αρχή. Αλλά μόνο υπενικτικά στην αρχή. Ακούσατε το τέλος του ριτορνέλο. Τι θέλω να πω, η χαρά της μουσικής αυτής, στην ακρόαση της μουσικής αυτής, δεν είναι μόνο τα ωραία μοτίβα, τα οποία είναι υπέροχα, δεν είναι μόνο η εφευρετικότητα, η τεχνική ευφυΐα του Βιβάλντι, είναι και η απαράμιλη τέχνη με την οποία καταφέρνει να δημιουργήσει ενότητα, επαναφέροντας κάθε τόσο ένα γνωστό θεματικό υλικό, χωρίς ποτέ να σε κάνει να πλήττεις, διότι κάθε φορά το υλικό αυτό λέει κάτι άλλο. Το τι ακριβώς λέει κάθε φορά είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πούμε με τα λόγια, αν και μέχρι τις αρχές του 19ου αιώνα η μουσική, βεβαίως του Μπαχ συμπεριλαμβανομένου, αντιπαρατίθεται συνεχώς στα κείμενα των στοχαστών περί μουσικής, αλλά και των ίδιων των μουσικών, με την ομιλία. Είναι μια μουσική που μιλάει. Είναι μια μουσική, είναι μια τέχνη που μιλάει όπως και η ομιλία, η οποία υπόκειται στους ίδιους ή σε ανάλογους κανόνες και η οποία οργανώνεται
με αντίστοιχο τρόπο εκείνου με τον οποίο οργανώνεται η αγόρευση. Ο καλός αυτοσχεδιαστής είναι σαν τον καλό δικηγόρο. Ο καλός δικηγόρος σας πείθει όταν τον ακούτε, ο καλός μουσικός σας συγκινεί όταν τον ακούτε και οι δύο, τουλάχιστον για το 18ο αιώνα, χρησιμοποιούν αντίστοιχες τεχνικές. Ο Μπαχ στη λειψία, εκτός από σύνθεση, εκτός από τη διεύθυνση των συνόλων και τη διδασκαλία των παιδιών και των λοιπών μουσικών τους οποίους δίδασκε, είχε μία υποχρέωση την οποία βεβαίως χαινόταν, διδασκαλίας των λατινικών. Ανεξαρτήτως του εάν αυτό το έκανε ή όχι ευχαρίστως, είναι ένα δείγμα του ότι ήταν απόλυτα ενημερωμένος και δεν υπάρχει αμφιβολία περί αυτού, σε σχέση με όλη αυτή την υπόθεση περί ρητορικής, τη διδασκαλία περί ρητορικής, η οποία άλλωστε ήταν μέρος του συνήθους κουρίκουλουμ των μαθημάτων τα οποία διδάσκονταν στα σχολεία αυτά. Η υπόθεση την οποία προτείνω είναι ότι εκείνο το οποίο ο Μπαχ πήρε από το Βιβάλντι ή τον ενδιέφερε στο Βιβάλντι ήταν η μαεστρία της ρητορικής διαμόρφωσης του μουσικού λόγου. Μπορεί να έχω δίκιο, μπορεί να μην έχω δίκιο και να το έχω πάει πολύ μακριά το πράγμα. Σε κάθε περίπτωση, αύριο και μεθαύριο, έχουμε μια θαυμάσια ευκαιρία να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε την ιδέα αυτή, να ακούσουμε αυτά τα έργα, όχι μόνο απολαμβάνοντας τον πολύ ωραίο ήχο της ορχήστρας, όχι μόνο ακούγοντας την πολυφωνία ή τις διάφορες μελωδίες ή παρακολουθώντας την εξέλιξη την υφολογική, αλλά και παρακολουθώντας λίγο τα έργα αυτά σαν ολοκληρωμένες αγορεύσεις, σαν περίτεχνα δημιουργήματα τα οποία θέλουν να μας μεταδώσουν κάτι και το κάνουν με μεγάλη ευφυΐα, με μεγάλη επιδεξιότητα και ένα από τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν είναι η επανάληψη. Επανάληψη η οποία άλλες φορές μας λέει πράγματα που τα αναγνωρίζουμε, άλλες φορές μας κάνει να θέλουμε να ακούσουμε κάτι το οποίο μας το στερούν και μας το δίνουν λίγο αργότερα δημιουργώντας μία ένταση. Είναι μικρές μόνο συνέπειες όλης αυτής της ιστορίας για την οποία είπαμε δύο λόγια. Όπως σας έλεγα προηγουμένως, μπορεί να είναι έτσι τα πράγματα, μπορεί να μην είναι. Σε κάθε περίπτωση είναι ένας τρόπος ακρόασης και ένας τρόπος τον οποίον εγώ θα σας πρότεινα να δοκιμάσετε, να εφαρμόσετε στις δύο αυτές συναυλίες που αποτελούν, όπως σας είπα, και γι' αυτό το λόγο ένα απίστευτο προνόμιο που μας προσφέρει το φεστιβάλ φέτος σε αυτό το καταπληκτικό χώρο. Σας ευχαριστώ πολύ.